Αγίοι Πατέρες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, ο ελληνισμός σήμερα γιορτάζει σε όλο τον κόσμο μια από τις μεγαλύτερες στιγμές της μακραίωνης ιστορικής του διαδρομής. Την γιορτάζει σε μια δύσκολη συγκυρία με σκοπό να αντλήσει δύναμη και διδάγματα για το παρόν αλλά και το μέλλον. Και η 28η Οκτωβρίου είναι σίγουρα μια επέτειος που είναι πλούσια σε διδάγματα, συμβολισμούς, αλλά είναι και μια επέτειος που πρέπει να δυναμώνει την εθνική μας αυτογνωσία, αλλά και την εθνική μας αυτοπεποίθηση. Γιατί εκείνες τις μέρες του 1940 ο ελληνισμός για άλλη μία φορά διαμόρφωσε την παγκόσμια ιστορία, για άλλη μία φορά παρενέβη σε μια παγκόσμια ιστορική εξέλιξη με τρόπο επωφελή για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Και επιτρέψτε μου να σταθώ σε αυτή τη διάσταση, στην παγκόσμια διάσταση της 28ης Οκτωβρίου 1940, γιατί αυτή η πλευρά έχει τεράστια σημασία και για το μέλλον της χώρας. Υπήρξε κατά το παρελθόν από κάποιους ένας ιστορικός αναθεωρητισμός, ο οποίος μεταξύ άλλων προσπαθούσε ακόμη και να αμφισβητήσει το ρόλο και τη σημασία του έπους του 1940 στην εξέλιξη, στην έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Όμως η ιστορική έρευνα δείχνει με αδιάσυστα στοιχεία ότι οι νίκες των Ελλήνων στα βουνά της Αλβανίας επηρέασαν καθοριστικά την πορεία του πολέμου υπέρ των συμμάχων, αποσοβώντας ένα μεσαίωνα για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Γιατί οι νίκες των Ελλήνων ενάντια στους Ιταλούς άνοιξαν ένα ανεπιθύμητο για τους Γερμανούς νέο μέτωπο. Σε μία περίοδο μάλιστα που ουδής τολμούσε να αμφισβητήσει την παντοδυναμία των Γερμανών μετά τις τεράστιες επιτυχίες τους στο δυτικό μέτωπο. Αυτό το νέο μέτωπο κατέστρεψε στην κυριολεξία το στρατηγικό εφηδιασμό που ήθελαν να πετύχουν οι Γερμανοί με τους σχεδιαζόμενους από αυτούς δύο σύντομους πολέμους ενάντια στη Γαλλία και τη Σοβιετική Ένωση. Το μέτωπο στην Ελλάδα καθυστέρησε δραματικά και ανέτρεψε τελικά τους γερμανικούς σχεδιασμούς για έναν στην κυριολεξία κεραυνοβόλο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν ήταν τυχαίο άλλωστε, όπως αποκαλύπτει η ιστορική έρευνα, ότι οι Άγγλοι από την άλλη έκαναν τα πάντα για να ανοίξουν ένα βαλκανικό μέτωπο πιο ευρύ από αυτό της Αλβανίας. Ο Σερ Άντονι Ίντεν, ο τότε Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, έκανε 6 συνεχόμενα ταξίδια σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στις άλλες βαλκανικές χώρες από το Φεβρουάριο έως το Μάρτιο του 1941. Όλα τα αρχεία δείχνουν ότι οι Άγγλοι εκείνη την περίοδο είχαν αναγάγει το βαλκανικό μέτωπο στην Ελλάδα ως ζήτημα της εθνικής τους επιβίωσης. Γι' αυτό μάλιστα, σύμφωνα με τις πηγές, μας έδιναν πλήθος ανταλλαγμάτων, όπως για παράδειγμα ακόμη και την ένωση της Ελλάδος με την Κύπρο. Ήταν φανερό πως αν επλέκονταν οι Γερμανοί στην Ελλάδα, οι σύμμαχοι θα κέρδιζαν πολύτιμο χρόνο. Και τελικά τον πήραν. Η Ελλάδα καθυστέρησε τον άξονα, στερώντας του το στρατηγικό εφηδιασμό. Και όχι μόνο αυτό. Κυρίως στέρισε από τον άξονα αυτό το ψυχολογικό πλεονέκτημα του αίτητου. Είτε στην Αλβανία, αλλά και λίγο αργότερα η Πύριος νίκη στην Κρήτη έσβησε το μύθο του αίτητου Ράη. Επίσης, στη συνέχεια, η κατοχή της Ελλάδος απασχόλησε 6 υπερπολίτιμες, από ό,τι φάνηκε αργότερα, γερμανικές μηχανοκίνητες μεραρχίες. Χωρίς αυτές, οι Γερμανοί καθυστέρησαν τους σχεδιασμούς τους για την γρήγορη κατάληψη της Ουκρανίας, αναγκάζοντας τα στρατεύματα που είχαν σχεδιάσει να καταλάβουν τη Μόσχα να στρίψουν νοτιότερα, δίνοντας ακόμη περισσότερο χρόνο στους Σοβιετικούς για να κερδίσουν τελικά τη μάχη της Μόσχας. Και είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι η μικρή Ελλάδα και ο μικρός για τα παγκόσμια δεδομένα ελληνικός στρατός ανάγκασε τους Γερμανούς να μεταφέρουν εδώ τον Μάρτιο και τον Απρίλιο του 1941 το 40% των διαθέσιμων τεθωρακισμένων και το 40% των αεροπλάνων. Τα μισά δηλαδή σχεδόν από όσα απασχόλησαν αργότερα στο τεράστιο ανατολικό μέτωπο.
Από εκεί και ύστερα η ήττα του άξονα ήταν πλέον θέμα χρόνου. Έχει πολύ μεγάλη σημασία σήμερα να τονίζουμε την ιστορική μας βαρύτητα, ακόμη και ιδιαίτερα στα χρόνια που βρισκόμαστε. Και έχει σημασία να τονίσουμε ότι οι ήρωες της Αλβανίας δεν έδωσαν τη ζωή τους μόνο για την Ελλάδα. Την έδωσαν για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Η Ελλάδα έχει και θα έχει πάντα την αξία της σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται δυτικός κόσμος και δυτικό σύστημα αξιών. Όχι μόνο για τη γεωστρατηγική της θέση, αλλά και γιατί ο ελληνισμός είχε πάντα τη σωστή τοποθέτηση στην ιστορική εξέλιξη. Ο ελληνισμός ήταν και είναι πάντα μια δύναμη του καλού, μια δύναμη του ανθρωπισμού και της δημοκρατίας, μια δύναμη αντίστασης, μια δύναμη ηθικού πλεονεκτήματος, και αυτό είναι που δίνει νόημα, βάρος, αξία και περιεχόμενο στη γεωστρατηγική μας θέση. Και αυτό είναι για μένα ένα από τα πιο σημαντικά διδάγματα της 28ης Οκτωβρίου. Έτσι λοιπόν, στεναχωριέμαι όταν βλέπω την πατρίδα μου να συμπεριφέρεται ή να τη συμπεριφέρονται ως ένα έθνος παρήγα. Γιατί απλά δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Και νομίζω ότι οφείλουμε μια νέα εθνική διαδρομή, μια διαδρομή εθνικής αυτοπεποίθησης. Ναι, προφανώς είμαστε ένα μικρό έθνος. Και πότε όμως στην ιστορία έπαιξαν ρόλο οι ποσότητες και όχι οι ποιότητες? Είμαστε λοιπόν ένα μικρό έθνος με τεράστια όμως συμβολή στην παγκόσμια εξέλιξη και ιδιαίτερα στη διαμόρφωση σύγχρονης Ευρώπης. Είμαστε έθνος που κουβαλάμε μέσα μας αιώνες σοφίας και ορθής σκέψης. Μια σοφίας που πάντα μας τοποθετούσε στο σωστό ρου της ιστορίας. Δεν είμαστε μόνο η αρχαιότερη δημοκρατία του κόσμου, ας μην ξεχνάμε ότι είμαστε και μία από τις παλαιότερες κοινοβουλευτικές δημοκρατίες στο σύγχρονο κόσμο. Να μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα υπήρξε ως έθνος με δημοκρατικές δομές όταν πολλά κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είχαν καν γεννηθεί. Και ποτέ μα ποτέ δεν ήμασταν ένα έθνος που δημιουργούσε προβλήματα στην ανθρωπότητα. Και που όταν χρειάστηκε έδωσε αίμα και υδρότα για το παγκόσμιο καλό. Αυτά δεν τα λέμε για να τα πούμε μόνο οι ξένοι. Τα λέω για να τα ακούει και η πολιτική μας ηγεσία, η οποία έχει το χρέος να ξαναδώσει στην Ελλάδα το ύψος της και την αξία της. Όχι ζητώντας ή επαιτώντας από τους ξένους, αλλά προχωρώντας σε τομές και αλλαγές που χρειάζεται η πατρίδα. Τομές που θα αναδείξουν τις αιώνιες δυνάμεις του ελληνισμού. Είμαστε σε περίοδο κρίσης. Το ίδιο όμως συνέβαινε και αυτές τις μέρες πριν από 75 χρόνια. Όμως τότε την κρίση τη μετατρέψαμε σε ένα παγκόσμιο θρίαμβο. Μπορούμε να το κάνουμε και τώρα. Ο ελληνισμός είναι κάτι πολύ μεγάλο για να χωρέσει στο στενό πλαίσιο μιας εθνικής μιζέριας και ενός εθνικού απομονωτισμού. Η 28η Οκτωβρίου του 1940 έδειξε ότι οι Έλληνες όχι μόνο μπορούμε να επιβιώνουμε, μπορούμε και να θριαμβεύουμε. Ζήτω η 28η Οκτωβρίου του 1940, ζήτω το έθνος μας.